Καλησπέρα μάγκες, σήμερα θα κάνουμε κι άλλο ένα βιντεάκι Roblox στο Brainrot. Επειδή χθες το βράδυ σε admin abuse πήρα όλα αυτά τα like block εκεί πέρα, ωραία, τα έχω βάλει εκεί και θα τα ανοίξουμε σε αυτό το βίντεο. Αλλά και επειδή έγινε αυτό το event, άνοιξα το spin και έτυχα το like block, ωραία. Και πάμε σε αυτή τη βάση που είναι στο PlayStation. Οπα, σπάναρε κάτι, εντάξει. Να ανοίξουμε Lucky Blocks. Είστε έτοιμοι? Πάμε, ξεκινάμε με τάκο. Για να δούμε. Lost τύπη τάκος. Το πουλάμε φυσικά. Το secret Lucky Block θα μείνει τελευταίο. Μαγιές, είναι τελευταίο. Πάμε admin Lucky Block. Για να γκράνετε πολύ κοντά. Θα ανταλλάξω το Lagrande που έχω πάρει από το Taco, από το Taco Tuesday. Να κοιτάξτε. Να το εδώ είναι. Θα το δώσω στον κολλητό μου για, πώς το λένε, τη σκελετήρα από τη σκελετερίνα. Δεύτερο. Δεσποβινίτος. Δεν ξεκινάμε καλά. Τάκο, like. Για δούμε. Έλα ρε προκατεί το τακωτό. Πάμε τώρα σε... Πάμε τώρα σε αυτό το Lucky Block. Ρε bro, θέλω το Lost No My Hotspot Cheetos. Το θέλω αυτό. Πάμε τώρα στα Lost. Έλα ρε bro, για λίγο το τυχα. Λίγο εντάξει. Πάμε τώρα και για άλλο. Los Tortus 3 million. Έφυγες. Πάμε και αυτό το Lucky Block. Los Tipitacos. Έλα, μην αρχίσουμε τέτοια. Λέω πάλι. Έλα, σοβαρέψου. Μην τα κάνεις αυτά. Πάμε τώρα στη... Οπα, ναι, το ξεχάσω αυτό. Εμέντε. Τώρα σε αυτή τη βάση που θα ανοίξουμε ένα admin Lucky Block κλασικό. Για δούμε. Όχι αλέσιο ρε μπρο, όχι αλέσιο. Πάμε Lost. Για λίγο! Πάμε τώρα σε πάλι κλασικό admin. Έλα, μην τα κάνουμε αυτά, παγορεύονται. Να με τώρα. Πάμε σε αυτό το Lucky Block. Ανοίγουμε. Έλα. Βάλε κάτι καλό. Κουρστ. Δεν ξέρω πώς καταλαγείται. Light block. Έλα! Golden light block. Όχι ρε bro, όχι. Έλα.
Μπρο, βγάλε μου κάτι καλό. Los Tortus, 1,... Πολύ κακό. Κακά όλα αυτά. Τώρα στον πάνω όροφο. Έχουμε αυτά εδώ τα lucky block. Πάμε με αυτό εδώ. Όχι! Όχι ρε μπρο, για λίγο. Για λίγους μπορούτες. Έλα. Δεν με θέλει σήμερα. Εδώ. Όλα θα πάνε πούλημα σήμερα. Όλα θα πάνε πούλημα, το είπα. Όχι! Πάμε τώρα στο Secret Light Block. Στο οποίο, για να δώσουμε λίγη αύρα, περιμένετε. Θα πάω να πάρω το iShock. Για να δώσω λίγη αύρα. Πάμε. Σε αυτό εδώ θα γυρίσουμε πλάτη. Ωραία. Βινάω πλάτη. Για να δούμε μάγκες. Pot hotspot. Pot hotspot. Για λίγο δεν έτυχα το iShock. Μάγκες. Αυτό ήταν σήμερα το μόνο που κράτησα. Να κρατήσω για να το δώσω κάπου. Είναι αυτό το pot hotspot. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πείτε μου στα σχόλια. Γεια σας.